Κύριοι ναύαρχοι, αγαπητοί συνάδελφοι, σεβαστοί καθηγητές μου και αγαπημένα πρόσωπα, πριν από 18 μήνες αποφασίσαμε στον τομέα να μελετήσουμε ένα πρόβλημα με χαρακτηριστικά την αυξημένη πολυπλοκότητα και την υψηλή τάση. Το πρόβλημα αφορά στην επιλογή του κατάλληλου τύπου πλοίου επιφανείας. Και φυσικά, σκοπός μας δεν ήταν η λύση πρόταση, αλλά η διαμόρφωση δεξαμενής δεδομένων, η δημιουργία εργαλείων για την κριτική επεξεργασία των δεδομένων αυτών και η ανάπτυξη ορθολογικής μεθόδου για την επίλυση του προβλήματος. Ως ασφαλή μέθοδο, επιλέξαμε αυτή της διεπιστημονικής προσέγγισης και της πολυκριτηριακής ανάλυσης. Και παρά την εκταμένη έρευνα, με την πολύτιμη συνδρομή των εξωτερικών εντός εργών συνεργατών για τα ζητήματα που δεν θεραπεύει ο τομέας, το αντικείμενο προδήλως δεν έχει αναλυθεί εξαντλητικά. Όμως, καταφέραμε τουλάχιστον να αναδείξουμε τις ενεργές συνιστώσεις του εθνικού δυναμικού που θα μπορούσαν να εισφέρουν στην επιλογή, τη σχεδίαση και την κατασκευή του νέου πολεμικού πλοίου. Πιστεύω ότι πέρα από την έκδοση, οι απόψινές ομιλίες ήταν αρκούντως αποκαλυπτικές της εντάσσεως αυτού ακριβώς του εθνικού δυναμικού. Ποιες είναι όμως οι προϋποθέσεις για την ενεργοποίηση και αξιοποίησή του? Επιγραμματικά τα αυτονόητα. Κεντρικός στρατηγικός σχεδιασμός, αποφασιστική βούληση και επιλογές, συντονισμός, συνεργασία, σύνθεση των συνιστοσών. Στην πορεία, σε ένα συνέδριο του Ελληνικού Ινστιτούτου Ναυτικής Τεχνολογίας τον Νοέμβριο του 2012, συναντηθήκαμε με τη σχεδιαστική πρόταση που ονομάζεται ANS 100. Πρόκειται για μια κοβέρτα, τα χαρακτηριστικά της οποίας με την ευγενική παραχώρηση των δημιουργών περιλάβουμε στον τόμο. Αφού το πλοίο για των εμπνευστών του διεκδικεί τον επιθετικό προσδιορισμό του εθνικού. Οι σχετικές συγκρίσεις με ανάλογα πλοία και οι ναυπηγικοί συντελεστές φαίνεται να το ευνοούν. Με βάση τις εκτιμήσεις, η αρχική σχεδίαση θα μπορούσε σε 2 χρόνια να οδηγηθεί στη φάση της εφαρμοσμένης λεπτομερούς σχεδίασης. Αυτές είναι οι φάσεις μέχρι να φτάσουμε στο ναυπηγείο, 2 χρόνια μετά. Η ANS 100 αποτέλεσε για μας μια ιδανική αφορμή ώστε να προκύψουν αυτόματα οι συνάψεις μεταξύ του εθνικού δυναμικού και του εθνικού πλοίου. Φυσικά η αρμοδιότητα και η ευθύνη της επιλογής ανήκουν στο πολιτικό ναυτικό, στην ηγεσία του και στους επιτελείς του. Εμείς βρισκόμαστε εδώ δηλώνοντας παρόντες και έτοιμοι να ενισχύσουμε οποιαδήποτε προσπάθεια. Προλογίζοντας το βιβλίο, σημείωνα πως στο κατόφλι των προσδοκιών μας ο τόμος προβάλλει ως σημείο και κείμενο αναφοράς. Ανεβάζοντας ψηλότερα τον πύχη, μπορούμε ίσως να μιλούμε για το σημείο 0 της εκκίνησης ή καλύτερα της επανεκκίνησης, διότι πιστεύω ότι έχουν οριμάσει οι συνθήκες και κυρίως οι δυνατότητες, ώστε το εθνικό πλοίο να αποτελέσει εθνική προτεραιότητα. Και γι' αυτό χρειάζονται αποτελεσματικές νοοτροπίες, διαδικασίες, μέθοδοι και πρακτικές, και αυτό είναι απλά ένα πόρισμα ορθολογισμού και κοινής εμπειρίας. Μπορούμε λοιπόν ή πρέπει να μιλούμε για ένα καινούριο πρόγραμμα για το εθνικό πλοίο, για το σύγχρονο δρόμονα που θα είναι σε πλήρη εξέλιξη το 2021, 200 χρόνια μετά την έκρηξη της Ελληνικής Επανάστασης. Και αυτό να το δούμε ως μια αναμέτρηση ευθύνης με την ναυτική ιστορία, με τις ναυτικές παραδόσεις αυτής της ναυσιβίου χώρας και ταυτόχρονα ζωογόνο αεράκι και δροσερό νερό σε περιόδους ασφυκτικές και άνετες. Επέλεξα για κλείσιμο να μοιραστούμε μια εικόνα από το πλοίο και θα ήθελα, κλεμμένο είναι αυτό από ένα πρωτοσέλιδο χθεσινό, να δείτε, να διαβάσετε, να δούμε το βιβλίο αυτό ως απόσπασμα αφήγησης από το μέλλον μας. Να κλείσω με 12 στίχους που ζωγραφίζουν την πατρίδα μας. Γιατί μιλάμε για εθνικό πλοίο επειδή έχουμε πατρίδα. Με τους στίχους του Ελίτη. Και να κολλήσω σε αυτό. Μπαίνει σε ένα βαρκάκι και πιάνει ωκεανούς. Σας ευχαριστώ πολύ.